Με τον αρχηγό είναι στην ανατολική πλευρά του Φαρμακονησίου. Τα φώτα απέναντι, στην Τουρκία, ανάβουν και σβήνουν μαζί με τα δικά μας. «Άνδρες, γάρ πόλης», λέει ο Θουκυδίδης. «Οι άντρες κάνουν την πατρίδα, όχι τα τείχη». Το πιστεύει αυτό ο αρχηγός? Πότε ήρθατε πρώτη φορά εδώ στα φυλάκια της συνοριακής γραμμής? Το 1993, όταν ήμουνα στο δικό τμήμα λεξιοστιστών, ήρθα για πρώτη φορά και έκτοτε έχω έρθει πάρα πολλές φορές και πάντα υπάρχει κάτι καινούργιο, κάτι πιο ωραίο και κάτι πιο δυνατό. Η πουλάδα δεν φεύγει από το στήθος? Όχι. Τώρα είστε αρχηγός. Όχι, Θα φοράτε ακόμα την πουλάδα? Δεν φεύγει. Νομίζω είναι κάτι το οποίο όταν το βάζεις στο στήθος, το έχεις κερδίσει και είναι όπου υπάρχει θέλω, υπάρχει και μπορώ. Και ο καθένας από εμάς, όταν την έχει στο στήθος, την έχει και τη φοράει με δόξα και τιμή. Αφορά το παρελθόν σας όμως? Αφορά και το τώρα, γιατί συνεχίζω μέχρι και τώρα να κάνω άλματα με τα λεξίπτωτο. Προχθές είχα σε εκπαίδευση και σε άσκηση με εφέδρους. Ήταν 45'άδες, 50'άδες, οι οποίοι είναι καταξιωμένοι στην πολιτική του ζωή και αποδεικνύουν ότι η έννοια του οπλίτη-πολίτη είναι στην ψυχή και στο σώμα του καθενός. Και εγώ μαζί τους αποδεικνύω ότι ο αρχηγός είναι όχι μόνο για το γραφείο, αλλά είναι και για τα παιδεία. Πτώσεις με αλεξίπτωτο. Διανυκτερεύσεις στα φυλάκια ακριτικών νησιών. Αυτός είναι ο ρόλος του αρχηγού? Ναι. Ο αρχηγός δεν είναι για το γραφείο. Ο αρχηγός συντονίζει, έχει ένα επιτελείο, δίνει κατευθύνσεις, αλλά πρέπει συνεχώς και πιστεύω ότι πρέπει να είμαι εδώ. Εδώ υλοποιείται όλος ο αμυντικός σχεδιασμός και αυτό που λέμε η εγρήγορση και η ετοιμότητα της πατρίδας. Κάθε πόσες μέρες περίπου κοιμάστε σε ένα από αυτά τα ακριτικά φυλάκια? Παρά το επιβαρημένο πρόγραμμα, φροντίζω μία φορά το μήνα να είμαι και να κοιμάμαι σε ένα από τα ακριτικά φυλάκια. Η παρουσία του αρχηγού εδώ δίνει ένα μήνυμα σε όλους τους στρατιώτες, σε όλους τους οπλίτες, οι οποίοι ουσιαστικά έρχονται από τα ακροτελεύτια σημεία της πατρίδας μας, προκειμένου να κάνουν τη θητεία τους εδώ. Και ξαφνικά ένα βράδυ τρώει μαζί τους ο αρχηγός και κοιμάται σε ένα διπλανό δωμάτιο. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ ισχυρό μήνυμα και σε πάρα πολλές περιπτώσεις εκτιμώ ότι θα το θυμούνται σε όλη τη ζωή. Πάντα το στρατό είχατε στο μυαλό σας, να υποθέσω, από μικρό παιδί? Ναι. Ήταν ένα όνειρο το οποίο το έκανα πραγματικότητα. Με ποια φιλοδοξία, να γίνετε αρχηγός κάποια στιγμή? Όχι, σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσα να σκεφτώ το να γίνω αρχηγός, αλλά για μένα το ταξίδι στην στρατιωτική ζωή και στην καθημερινότητα του στρατού ήταν ένα από τα πιο υπέροχα ταξίδια που πιστεύω ότι θα μπορούσα να κάνω. Και έχετε δώσει το παράδειγμα και στην οικογένεια, έτσι? Δηλαδή και οι δυο γη είναι της Ευελπίδων. Εγώ παρά την αγάπη μου στο στρατό προσπάθησα να μην τους επηρεάσω. Αλλά ήταν τη δική τους επιλογή και το δικό τους όνειρο. Πάμε λίγο στα πιο δύσκολα. Έχετε κάνει, με τη σύμφωνη γνώμη της κυβέρνησης, μια μικρή επανάσταση στο στρατό. Θα πει κάποιος μεταρρύθμιση. Θα πει κάποιος μεγάλες αλλαγές. Εγώ τη λέω επανάσταση για τα ελληνικά δεδομένα. Γιατί? Ποια ανάγκη σας όθησε να γίνουν αυτές οι μεγάλες αλλαγές αυτή την εποχή? Νομίζω ότι βρισκόμαστε σε ένα κομβικό σημείο. Γενικότερα αυτό το πνεύμα της μεταρρύθμισης και το πνεύμα της αλλαγής της Ελλάδας, της μετάβασης σε μια νέα εποχή, είναι ένα μήνυμα που περνάει όχι μόνο στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και στις ένοπλες δυνάμεις, αλλά σε όλη την κυβέρνηση και σε όλο τον κρατικό μηχανισμό. Ήταν ένα προσκλητήριο και οι ένοπλες δυνάμεις του σήμερα δεν θα μπορούσαν να μην ακολουθήσουν. Και να σας πω και κάτι, πιστεύω ότι αυτό ήταν μια απέτηση κοινωνίας. Ναι, αλλά βλέπουμε κάποιες αντιδράσεις. Μπορεί να είναι μικρές, αλλά βλέπω κάποιους πρώην αξιωματικούς, κάποιους που φύγανε, να διαμαρτύρονται. Δεν υπάρχει καμία μεταρρύθμιση στην οποία να μην υπάρχει αντιδράση, αλλιώς δεν θα ήταν μεταρρύθμιση. Σωστό είναι αυτό. Αν ήταν όλοι βολεμένοι. Βεβαίως.
Δεν θα είχαμε κάνει καμιά αλλαγή. Είναι η καθιστική ατάξη, η οποία πολλές φορές δημιουργεί μια κατάσταση επανάπαυσης και ειδικά στον χώρο των ενόπλων δυνάμεων πρέπει να υπερτερεί το εμείς. Το εμείς που επιβάλλει να παρακολουθούμε τις αντιδράσεις, αλλά σε κάθε περίπτωση να κοιτάμε μπροστά στη μετάβαση στη νέα εποχή, όπως είπα. Θα ήθελα να μου δώσετε ένα παράδειγμα μιας αρνητικής, μεμονωμένης εικόνας του παρελθόντος και μιας καινούργιας εικόνας που θέλετε εσείς να χτίσετε. Να σας πω δύο χαρακτηριστικά παραδείγματα. Είχαμε στρατόπεδο στο οποίο 20 στρατιώτες καθημερινά φιλούσαν άδειες εγκαταστάσεις. Αυτό ήταν ένα μήνυμα το οποίο ουσιαστικά ήταν τελείως αρνητικό. Το δεύτερο είναι ότι είχαμε μία δομή διοικήσεως η οποία στους αξιωματικούς είχε 4.500 συνταγματάρχες. Σε ένα στρατό 120.000, 4.500 συνταγματάρχες, αυτεπάγγελτα σημαίνει ότι μετατρέψαμε το συνταγματάρχη σε δημιουργήτη. Ναι, είχα διαβάσει εκείνες τις ημέρες ότι είχαμε περισσότερους συνταγματάρχες από ό,τι είχε Αμερικάνικος στρατός. Ήταν κάτι το οποίο όλοι στο στράτευμα το σχολιάζαμε, ήταν ένα αρνητικό φαινόμενο, αλλά κανείς δεν είχε τολμήσει να το αλλάξει. Εμείς το αλλάζουμε. Άρα δεν θα κάνετε πίσω. Δεν σας πτωούν οι αντιδράσεις, αυτές οι αντιδράσεις. Όχι, δεν με πτωούν οι αντιδράσεις. Άλλωστε, πιστεύω ακράδαντα ότι πράττω το σωστό. Και σε κάθε μονάδα που επισκέπτομαι, αντιλαμβάνομαι ότι οι αξιωματικοί στερνίζουν τις αλλαγές. Άρα, για να δώσω εγώ ένα τίτλο, είχαμε έναν στρατό που σπαταλούσε ενέργεια και δυνάμεις για μη σημαντικά πράγματα και θέλετε να πάμε σε ένα στρατό όπου τι? Θέλω να πάμε σε ένα στρατό που κάθε ευρώ του Έλληνα πολίτη αξιοποιείται. Ο στρατός δεν θα πρέπει και δεν θα έχει σχέση με την κακώς νοούμενη δημοσιοπολιτική νοοτροπία. Έχω μια απορία. Δεν ξέρω αν μπορείτε να μου τη λύσετε. Εγώ θα τολμήσω να το ρωτήσω. Επισκέφθηκα πριν σας συναντήσω διάφορα φυλάκια. Εδώ στα Κρητικά νησιά. Είδα κάμερες, είδα ραντάρ. Μια συνεχή παρατήρηση των γειτόνων μας, να το πω ουσιαστικά. Και της θαλάσσιας περιοχή που μας χωρίζει. Τι γίνεται, ο κάθε φαντάρος που έχει μια διόπτρα αξιολογεί αν εκεί υπάρχει ένας κίνδυνος στη θάλασσα? Εσείς, κύριε Θοδωράκη, είδατε την πρώτη εικόνα, αλλά η εικόνα αυτή έχει βάθος. 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες τη εβδομάδα, οι εικόνες αυτές σε πραγματικό χρόνο έρχονται στο Εθνικό Κέντρο Επιχειρήσεων, στα κέντρα επιχειρήσεων, οπότε υπάρχει αξιολόγηση με πολύ βάθος. Δηλαδή, όλες αυτές οι εικόνες από όλα τα κρητικά φυλάκια, από όλα τα κρητικά νησιά, αξιολογούνται από το επιτελείο σας? Όλες αυτές οι εικόνες αξιολογούνται από έμπειρους αξιωματικούς σε 24 ώρες το 24ωρο, προκειμένου να αξιολογήσουν αν ένα ιστιοφόρο είναι ιστιοφόρο, ένα ψαροκάικο είναι ψαροκάικο, εάν οποιοδήποτε άλλο από τους στόχους στους οποίους παρατηρούνται είναι κάτι διαφορετικό. Τι είναι σημαντικότερο σε ένα στράτευμα? Η ψυχή και το αξιόμαχο των ανθρώπων που το απαρτίζουν ή τα σύγχρονα όπλα? Δεν είναι εύκολη απάντηση. Προφανώς και χρειαζόμαστε τα σύγχρονα όπλα, τα οποία έρχονται και αποκτώνται μέσα από το ιστέρημα του ελληνικού λαού. Αλλά ας μην γελιόμαστε, το υπερόπλο είναι ο άνθρωπος. Έτσι θα πορευτούμε όμως. Έτσι θα μεγαλώσουν και τα παιδιά μας μέσα σε μια συνεχή ένταση. Δεν θα έπρεπε κάποια στιγμή να βρεθεί μια λύση με τους γειτονές μας? Η Ελλάδα πρεσβεύει την ειρήνη. Αλλά πώς επιτυχάνεται αυτή είναι θέμα της πολιτείας. Ο στρατός και οι ένοπλες δυνάμεις πρέπει να είναι έτοιμες για όλα τα σενάρια, ακόμη και για τα πλέον αρνητικά. Το χρέος το δικό μου και όλων όσων υπηρετούν στο στράτευμα είναι να κοιμούνται οι Έλληνες ήσυχοι. Καμία χώρα δεν μπορεί να προοδεύσει αν οι πολίτες της ζουν μέσα από το αίσθημα του φόβου. Οι ένοπλες δυνάμεις που έχουμε και οι ένοπλες δυνάμεις που χτίζουμε εγγυώνται ότι οι Έλληνες δεν θα επιστρέψουν στο αίσθημα του φόβου. Τι νος είναι το στράτευμα? Σε ποιον υπακούεται δηλαδή? Προφανώς, στην κυβέρνηση ανήκει η ευθύνη των μεγάλων αποφάσεων. Αλλά είναι πολύ ενθαρρυντικό ότι όλα αυτά τα χρόνια, όταν συζητούν τα θέματα των ενόπλων δυνάμεων στη Βουλή, αυτό τη χάνει μια πολύ ευρείας πλειοψηφίας.
Άλλωστε, κύριε Θοδωράκη, θα έχετε προσέξει ότι σε μια εποχή κρίσης και αμφισβήτησης, οι ένοπλες δυνάμεις τη χάνουν της ευρύτερης αποδοχής του ελληνικού λαού. Επιστρέφετε Αθήνα. Ναι, επιστρέφω στην Αθήνα. Ο στρατιώτης, ο αλεξιπτιστής, είναι και αρχηγός και χρειάζεται να επιστρέψει στην Αθήνα, γιατί ο κεντρικός σχεδιασμός της μετάβασης στη νέα εποχή απαιτεί την παρουσία μου. Σας ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Και τους στρατιώτες για τον ωραίο καφέ. Και τα παιδιά του Καψιμί, του φυλακίου, για τον ωραίο καφέ.